Yo, 1-2. Ναι, φέρα η Bo 7P 2017. Είναι το κρούτον NOC. Κούφια δέντρα μου μεγαλωμένα βιολογικά. Μες στο χειμώνα και το κρύο βγήκαν βασανιστικά. Στο μυαλό από πιτσιρίκια είχαν όνειρα παδιλά. Στη δυσκολία γίνονταν ανεξήγητα νευρικά. Κι είναι κρίμα 2017 να βγαίνεις βόλτα Αθήνα και να βλέπεις στον πεζόδρομο παιδιά νεκρά απ' την πείνα. Το κακό αν δεν καταστρέψεις από τον πυρήνα. Όλα στη ζωή σου θα γίνονται για το χρήμα. Μες στο φως ένα ανεξήγητο σκοτάδι μας τυφλώνει. Αυτό εκτίμηση 0. Ένα προφίλ σε μια οθόνη δολοφόνη. Το θάνατο βλέπουνε στην αγχώνη. Κι ο πιτσιρικάς κρυφά τις δρύμες του βράδυ χώνει. Έφτασε το θέμα στο σημείο 0. Σημείο αναφοράς και σημά κατά τεθέν. Και εμείς σαν το Ρομπέν το δασόν τα παίρνουμε από τα σπίτια των πλουσίων και θα τα δίνουμε στα σπίτια των φτωχών. Στη μνήμη των νεκρών άλλοι ακολουθούν τα βήματα αυτών. Κυρίως επειδή κάποιοι άλλοι δίνουν λόγο τη ζωή τους να μην αποσαφηνίζουν αρεστά. Αλλά να την περνάνε μέσα από τα τρόγια και τον τζόγο. Κι εγώ σαν τον τζόκερ στα στενά χαμογελάω δειλά-δειλά. Γουστάρω να πατάω τα δεδομένα. Απλά γιατί δεν θέλω να βλέπω δικούς μου να οδεύουν προς το θάνατο με τα μάτια δεμένα. Μαύρο ποτάμι και εκεί είναι κρίση πιάνει. Τη μέδουσα απέφυγα μάμα κουμπάνα πλοκάμι. Οι κοντινότεροι στον κύκλο μου είναι αυτοί που δυστυχώς κουβαλάνε το κοφτερότερο δρεπάνι. Στο μας την κάνει, δάκτυλο στη σκανδάλη. Και ένα μυαλό που δεν γνωρίζει αν πρέπει να το κάνει. Σαν κούφιο δέντρο φαινομενικά να πνέει μάκυρο πριν του κοπεί ανάσα, αυτός έχει πεθάνει. Όλοι βαδίζουμε το ίδιο μονοπάτι. Μια άτραπο καρδιά στρωμένη και ματοβαμμένη. Για το ψέμα σου δεν παίζει συγχώρο χάρτη. Μια νύχτα αλήθεια στο παραμύθι σου δεν ξεπλένει. Όλοι θέλουν να φαίνονται ξεχωριστοί. Το πεπρωμένο τους είναι μια βουλή κούκλα κουρδιστή. Ο Δήμος κρέμεται στη Βαβυλώνη αυλή. Τώρα κατάλαβα γιατί οι κήποι λέγονται κρεμαστοί. Ο ήχος του δάσους, η απόλυτη ησυχία. Δεν με νιώσαν γιατί τους ένοιαζε η αυθαρσία. Η Λέμη τόμος δεν δίνει άλλη ευκαιρία. Δέντρα κούφια που πάσχουνε από ανθρωποφοβία. Είναι το κρούτον NOC. Yo, 1-2. Και λέει κούφια δέντρα, μέρες δίχως νόημα και χρώμα. Ρίζες δίχως πέταλα, φυτρώσανε στο χώμα. Μια πορεία με τα λάθη στοιχισμένα σε μια ευθεία. Παύλος κύκλος η ζωή μας πάλι στην αφετηρία. Κάπου εδώ μπορώ να πω ξεκίνησε το μυθιστόρημα. Παιδιά αισθητικά νεκρά όλα με τα ίδια πρόσωπα. Να κοιτάζουν το φαίνεται και εδώ είναι μες στο λάκκο. Πλέον τα ποντίκια να τρομάζουν με το γάτο. Ζούμε στη χωματερή και όλα μπερδεμένα. Καλά κακά στοιχεία όλα ανακατεμένα. Αυτό είναι πρόβλημα μικρό αλλά και σημαντικό. Γι' αυτό και το εγώ μας είναι μεταδοτικό. Κι εγώ σαν το πιτσιρικά μέσα στα στενά να γράφω του μυαλού μου όλα τα αποθυμένα. Γιατί το μόνο που ζητάω στη ζωή είναι ένας κόσμος κατάλληλος για μένα και για σένα. Είναι το κρούτον NOC, κλόν που έξω δεν αφήσαμε. Γράφουμε για να βλέπουμε κάτι που δεν αγγίξαμε. Είναι το κρούτον NOC και ακόμα δεν αρχίσαμε. 2 μήνες μες στη φάση κι όμως μάγκα τα αγαπήσαμε.